Φίλοι μου, γεια σας. Φίλοι μου, γεια σας. Το φτωχικό μενού της Τρίτης αποτελείται Φίλοι μου, γεια σας. Το φτωχικό μενού της Τρίτης αποτελείται από χοιρινή πανσέτα. Έχουμε μια καταπληκτική πανσέτα εδώ όπως βλέπετε. Έχουμε μπιφτέκια από κοτόπουλο για όσους έχουν χολυστερίνη, όπως εγώ βέβαια. Θα φάω μπιφτέκια από κοτόπουλο. Θα το συνοδέψουμε με μια πολύ ωραία σαλάτα από τον κήπο μας. Βλέπουμε τις ντοματούλες εδώ φρέσκες. Και από ένα καταπληκτικό τζατζίκι. Μιλάμε φοβερό το τζατζίκι, φοβερό. Και από ένα καταπληκτικό λουκάνικο, φοβερό, πάρα πολύ ωραίο λουκάνικο της Λαμίας. Και σε λίγο θα τα ψήσουμε. Σε λίγο η συνέχεια. Λοιπόν, το φαγητό μας είναι έτοιμο. Εδώ είναι οι πανσέτες. Εδώ είναι τα μπιφτέκια. Αλλά όλα τα λεφτά είναι, παιδιά μου, το λουκάνικο. Η Λάμη είναι κάτι φανταστικό. Δεχόμαστε και παραγγελίες. Και το τζατζίκι είναι καταπληκτικό. Λοιπόν, τώρα σας αφήνω γιατί έχω να κάνω μια μικρή δουλίτσα. Λοιπόν, γεια σας.